Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτός είναι ο ρόλος του γονιού και του εκπαιδευτικού, όπως λέει και η Χαλίλη Κιμπράν, να είσαι το τόξο από το οποίο τα παιδιά, σαν ζωντανά βέλη, ξεκινάνε για να πάνε μπροστά. Μετά το έγκλημα στα τέμπη, δεν θα μπορούσαμε ως Ένωση Γονέων να μην αντιδράσουμε, να μην πάρουμε θέση, να μην σταθούμε δίπλα στις οικογένειες των θυμάτων, να μην φωνάξουμε όχι άλλα τέμπη. Έχουμε πραγματοποιήσει άλλες 2 εκδηλώσεις στην πλατεία της Καλαμαριάς, όπου δίναμε κυρίως βήμα στα παιδιά να εκφραστούν. Και στις 2 εκδηλώσεις είχαμε μαζί μας την κυρία Δέσποινα Κανίδου, μητέρα του Γιώργου Παπάζουγλου, θύματος του εγκλήματος στα τέμπη, ενός από τα 57 θύματα. Είναι και σήμερα μαζί μας και θα θέλαμε να μοιραστεί κάποια λόγια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αγαπητά μου παιδιά, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, σε λίγες μέρες συμπληρώνονται 2 χρόνια από τη μεγαλύτερη σιδηροδρομική τραγωδία της χώρας μας, το δυστύχημα των τεμπών, ένα προδιαγεγραμμένο έγκλημα. Στις 28 Φεβρουαρίου του 2023, η επιβατική αμαξοστοιχεία Intercity 62 αναχώρησε από το σιδηροδρομικό σταθμό Αθηνών με προορισμό τη Θεσσαλονίκη στις 7:22 λεπτά το απόγευμα. Καθυστέρησε 48 λεπτά στα Παλαιοφάρσαλα, επειδή εκείνη τη μέρα υπήρχαν πολλά προβλήματα στις γραμμές. Στις 11:05 αναχώρησε από τη Λάρισα για τη Θεσσαλονίκη, μεταφέροντας 344 επιβάτες και 10 μέλη του πληρώματος. Αυτή ήταν και η ώρα που είχα την τελευταία επικοινωνία τηλεφωνική με το παιδί μου. Περίπου 1200 μέτρα μετά το σταθμό, μπήκε στη γραμμή καθόδου γιατί το κλειδί 118 ήταν σε θέση διαγώνια και από τη γραμμή ανόδου οδήγησε την αμαξοστοιχεία στη γραμμή καθόδου, εξαιτίας της απειρίας του σταθμάρχη. Σχεδόν ταυτόχρονα, στις 11:03 λεπτά, πέρασε από το σταθμό των Νέων Πόρων η εμπορική αμαξοστοιχεία 63503, η οποία προορίζονταν στον Πειραιά και κινούνταν κανονικά στην ίδια γραμμή καθόδου. Εν έτη 2023, σε μια ευρωπαϊκή χώρα, για 13 ολόκληρα λεπτά, τα 2 τρένα κινούνταν στην ίδια γραμμή καθόδου, με αντίθετη φορά, χωρίς να λειτουργεί κανένα από τα 4 συστήματα ασφαλείας που θα μπορούσε να εντοπίσει και να σταματήσει την πορεία σύγκρουσης. Την εγκατάσταση αυτών των συστημάτων, η χώρα μας και η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδότησε αδρά τις τελευταίες δεκαετίες, ξοδεύοντας δισεκατομμύρια ευρώ. Στις 11:18 τα τρένα συγκρούστηκαν με τοπικά στον Ευαγγελισμό της Λάρισσας. Σχεδόν ταυτόχρονα με τη σύγκρουση, ακολούθησε τεράστια ανάφλεξη μιας άγνωστης καύσιμης ύλης, η οποία εκδηλώθηκε με τη μορφή μιας πυρόσφαιρας με διάμετρο 80 μέτρα. Η φωτιά έκαιγε περίπου για 2,5 ώρες και έκαψε την μηχανή και τα 3 πρώτα βαγόνια της επιβατικής αμαξοστοιχείας. Τραγικός ο απολογισμός. 57 νεκροί, 180 τραυματίες, αρκετοί εκ των οποίων πολύ σοβαρά, όπως ο Γεράσιμος, ο οποίος ακόμη και σήμερα βρίσκεται σε κόμμα. Τα θύματα είναι ως επιτοπλίστων νέοι. Το νεότερο θύμα είναι 15 χρονών, δηλαδή συνομήλικο των παιδιών που βρίσκονται εδώ σήμερα. 32 από τα θύματα, περισσότερα από τα μισά, είναι μικρότερα των 30 ετών. 30 από τα θύματα απανθρακώθηκαν από τη φωτιά. Βαρύ το τίμημα για την Καλαμαριά. 4 νέα παιδιά είναι ανάμεσα στα θύματα. Η καπετάνης Δήμητρα, 24 ετών, ο Καραθεοδόρου Νικήτας, 23 ετών, η Πορφυρίδου Κέλλη, 23 ετών και ο γιος μου, ο Παπάζογλου Γιώργος, 22 ετών. Νέα παιδιά γεμάτα δίψα για ζωή, με τις αποσκευές τους γεμάτες όνειρα για το μέλλον τους, που δυστυχώς ήταν πολύ σύντομο, αφού βρέθηκαν στο κηλικείο του τρένου τη στιγμή της σύγκρουσης.
Την επόμενη μέρα στο διάγγελμά του ο Πρωθυπουργός, προσπαθώντας να εξαιρέσει από τις ποινικές ευθύνες κυβερνητικά στελέχη και πολιτικά πρόσωπα, απέδωσε το δυστύχημα σε τραγικό ανθρώπινο λάθος. Υποσχέθηκε ότι θα κάνει τα πάντα για να διαλευκανθούν πλήρως τα αίτια, να τιμωρηθούν οι υπεύθυνοι και να ολοκληρωθούν τα απαιτούμενα έργα για ένα ασφαλή σιδηρόδρομο. Το έγκλημα των τεμπών οφείλεται στην κρατική αμέλεια, την αδιαφορία και τη διαφθορά και όχι στο λάθος του σταθμάρχη. Η σύγκρουση θα είχε αποτραπεί αν έστω και ένα από τα 4 συστήματα ασφαλείας λειτουργούσε. Δυστυχώς όμως, τα χρήματα που διατέθηκαν για την εγκατάστασή τους κατέληξαν σε προσωπικούς τραπεζικούς λογαριασμούς, χωρίς να έχει κατηγορηθεί σήμερα κανένας από τους υπεύθυνους υπουργούς μεταφορών και υποδομών για την κακοδιαχείρισή τους. Πλήθος οι ενέργειες της πολιτείας που ακολούθησαν για τη συγκάλυψη του εγκλήματος. Το άμεσο ξεβάζωμα του χώρου του δυστυχήματος. Απομάκρυναν το επιφανειακό χώμα βάθους περίπου 1 μέτρου και το πέταξαν σε άγνωστη τοποθεσία. Το χώμα αυτό περιείχε υπολείμματα DNA και τέφρα των θυμάτων. Πέταξαν δηλαδή τα υπολείμματα των θυμάτων στα σκουπίδια. Αργότερα, μετά από επίπονες προσπάθειες, βρέθηκαν υπολείμματα DNA, ταυτοποιήθηκαν σε 4 από τους επιβάτες και υπάρχουν αυτή τη στιγμή ακόμη 100 δείγματα, τα οποία παραμένουν σε ένα υπότιο στο γραφείο του ανακριτή, παρά τα επανειλημμένα αιτήματά μας να σταλούν σε εξειδικευμένα εργαστήρια στο εξωτερικό για να ταυτοποιηθούν, για να δούμε δηλαδή σε ποιους ανήκουν. Το χώμα αυτό περιείχε επίσης υπολείμματα της άγνωστης μέχρι σήμερα καύσιμης ύλης. Άλλη ενέργεια, το πάσωμα του χώρου με χαλίκι και άμμο και άσφαλτο και η λήψη δειγμάτων χώματος για χημική ανάλυση 4 εβδομάδες αργότερα, αφού είχε απομακρυνθεί το χώμα και αφού είχαν εξατμιστεί όλα τα πτυτικά υλικά. Οι πλημελείς ιατροδικαστικές εκθέσεις των θυμάτων, χωρίς καμία τοξικολογική εξέταση που θα έδειχνε τι έχουν εισπνεύσει. Οι μονταρισμένες ηχητικές συνομιλίες ανάμεσα στους σταθμάρχες. Η καθυστερημένη κατάσχεση των βίντεο της εμπορικής αμαξοστοιχείας που θα έδειχναν αν κουβαλούσε παράνομο φορτίο ή όχι. Η καθυστερημένη άρση του απόρριτου των κλήσεων. Η εξεταστική παροδία που παρακολουθήσαμε πριν από 1 χρόνο. Με καθυστέρηση 1 έτους, τον Μάρτιο του 2024, ανατέθηκε σε καθηγητή του Μετσόβιου Πολυτεχνείου να διερευνήσει τα αίτια της έκρηξης. Μέχρι και σήμερα δεν έχουμε πάρει ακόμη το πόρισμά του. Η ανάκριση, ενώ έχουν περάσει 2 χρόνια, τώρα ξεκίνησε να διερευνά τις ευθύνες τελεχών του Υπουργείου. Κανένας κατηγορούμενος αυτή τη στιγμή δεν βρίσκεται στη φυλακή. Κανένας κατηγορούμενος δεν τέθηκε σε αργία. Όλοι συνέχισαν να εργάζονται στις θέσεις τους και να έχουν πρόσβαση σε όλα τα έγγραφα που τους ενοχοποιούσαν. Ο θάνατος των 57 συνανθρώπων μας αυτή τη στιγμή είναι πλημέλημα για τους κατηγορούμενους και όχι κακούργημα. Τα προβλήματα στον σιδηρόδρομο παραμένουν. Πολύ συχνά ακούμε για δρομολόγια τρένων που σταμάτησαν, για παραλίγο τραυματισμούς επιβατών, εκτροχιασμούς, ακόμη και συγκρούσεις που αποφεύθηκαν την τελευταία στιγμή. Πριν 2 μήνες έγιναν γνωστές καταγεγραμμένες κλήσεις προς τον αριθμό έκτακτης ανάγκης το 112 από το χώρο του κηλικείου τα πρώτα λεπτά μετά τη σύγκρουση και τη φωτιά. Στις κλήσεις αυτές ακούγονται επιβάτες που επιβίωσαν από τη σύγκρουση να ζητούν επίμονα βοήθεια. «Δεν έχω οξυγόνο», φωνάζει μια νεαρή επιβάτης. Κανένας δυστυχώς από αυτούς τους επιβάτες, ενώ επιβίωσαν από τη σύγκρουση, δεν επιβίωσε από τη φωτιά. Για να έχετε όλα τα παιδιά το οξυγόνο που χρειάζεστε και το μέλλον που σας ανήκει και σας αξίζει, για να έχουμε ασφαλείς μετακινήσεις, για να διαλευκανθεί το έγκλημα των τεμπών και να τιμωρηθούν οι υπέτειοι, όλοι μας θα συμμετέχουμε στη συγκέντρωση διαμαρτυρίας στο άγαλμα του Βενιζέλου την Παρασκευή 28 Φεβρουαρίου το πρωί, για να μην επαναληφθεί το έγκλημα των τεμπών.
Σας ευχαριστώ. Να φωνάξουμε τα παιδιά του Ηλιάτορα για να μας παρουσιάσουν όλοι μαζί συλλογικά ένα ποίημα. Όλα τα παιδιά του κόσμου έχουν το δικαίωμα για καθαρό νερό, στέγη, φαγητό, μια αγκαλιά, ένα φιλί και γιατρό, για να πηγαίνουν κάθε μέρα σχολείο. Είμαστε παιδιά και έχουμε δικαίωμα στη ζωή και στη χαρά. Μια ζωή ελεύθερη και αξιοπρεπή. Πάντα με τραγούδι η ζωή να ξεκινά, παιχνίδι και αναμελιά. Όλα τα παιδιά έχουν δικαίωμα στη μόρφωση, στη γνώση και στην πρόσβαση. Στο γέλιο, στη χαρά. Ρατσισμό δεν θέλουμε, ούτε πόλεμο ούτε βία, μόνο ειρήνη και στοργή. Υπερασπίσου το παιδί, μην το ξεχνάς, γι' αυτό να πολεμάς, μπορείς, όλοι μαζί μπορούμε. Ευχαριστούμε, δεν το επιλέξαμε τυχαία αυτό το ποίημα. Και θέλω να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τη μουσικό και εκπαιδευτικό κυρία Πελαγία από το Κορονάκου, από το Ένωτο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριά και Μάρα Δημοτικά. Σήμερα έχει έρθει εδώ με τη χοροδία του Ένωτου Δημοτικού Σχολείου Σύσσωμη για να μας τραγουδήσουν κάποια τραγούδια. Αν θέλετε ανεβείτε και ετοιμαστείτε. Τα τραγούδια που θα ακούσουμε είναι «Όπου υπάρχει αγάπη», «Τα παιδιά ζωγραφίζουν στον τοίχο», «Το θαλασσινό τριφύλι», το τραγούδι του κλόουν, «Αυτό που περιμένουμε». Ένα τυπό χειροκρότημα στα παιδιά να σας. Καλησπέρα και από μένα και από εμάς. Είμαστε, όπως είπε η κυρία Κατερίνα, από το Ένωτο Δημοτικό Σχολείο Καλαμαριάς. 5 τραγούδια θα σας τραγουδήσουμε, θα σας καλέσουμε να ανοίξετε την καρδιά σας. Θα σας πούμε πώς μπορούμε με τη φωνή μας να αλλάξουμε τον κόσμο. Θα αναζητήσουμε μαζί σας την αγάπη και θα σας πούμε τρόπους για να μην υπάρχει σε αυτόν τον κόσμο παιδί που να μην έχει φαγητό, υγεία και όλα τα δικαιώματα που έχει και του αξίζουν, στα 4 πρώτα τραγούδια. Στο 5ο τραγούδι θα σας περιγράψουμε λίγο την κατάσταση που ζούμε ως παιδιά, όταν γύρω μας υπάρχει τόση βία και τόσα εμπόδια και ενδείξεις ότι δεν θα καταφέρουμε ή μάλλον θα μας εμποδίσουν να πραγματοποιήσουμε τα όνειρά μας και εμείς θα σταθούμε στα πόδια μας δυνατοί και θα τα καταφέρουμε ακόμα και μόνοι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ.
Δεν μπήκαμε στην
Γεωργία μαζί με τον Γιώργο τον Αλεξάκη και θέλουμε να σας τη δείξουμε. Να την κρατήσουν, αφήστε κάτω τα χαρτάκια σας και κρατήστε το για να δούνε όλοι τι είναι αυτό το οποίο έχετε φτιάξει.